Καναδί που έκαναν χειμερινούς αγώνες. Όμως είναι η ώρα των εθνικών ύμνων. Η κυβερνήτης του Καναδά, Μισελ Ζαν, παρακολουθεί τον εθνικό ύμνο του Καναδά. Θα πρέπει να πούμε ανάκουση εθνικού ύμνου της Ελλάδας. Θα πρέπει να διαδεχθούμε ότι σε περισσότερους από τους 42 δήμους που πέρασε η Ολυμπιακή Λαδοδρομία υπήρχαν, αλλά σε ακούσουμε εδώ τον ύμνο. Η Φιλαρμονική του Δήμου Αθηναίων εδώ στους ύμνους, ενώ στους περισσότερους, όπως είπαμε νωρίτερα, από τους 42 δήμους ακούστηκε από Φιλαρμονική των Δήμων και ο εθνικός ύμνος του Καναδά, αλλά και ο ελληνικός. Και ο Ολυμπιακός ύμνος φυσικά. Ναι. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, Your Excellency Mr. President of the Hellenic Republic, εξοχότατε κυβερνήτη του Καναδά, Your Excellency, Mr. Governor General of Canada. Σας καλωσορίζομαι στο Καλιμάρμαρο Παναθηναϊκό Στάδιο, όπου θα γίνει η παράδοση της Ολυμπιακής Φλόγας, η οποία άναψε πριν από 7 ημέρες στην αρχαία Ολυμπία, η παράδοση στην Οργανωτική Επιτροπή των 21ων Χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων του Vancouver. We welcome you to the Kalimarmaro Panathinaik Stadium for the handover of the Olympic flame, lit in ancient Olympia 7 days ago. The flame will be handed over to the organizing committee of the 21st Winter Olympic Games of Vancouver, Canada. Να εισέλθουν στο στάδιο οι τελευταίοι Έχουμε τη χαρά να έχουμε κοντά μας τη Φιλαρμονική και τη Χοροδία της Ελληνικής Τράπεζας υπό τη διεύθυνση του κυρίου Σταύρου Μπερί. We have the pleasure to have with us the Philharmonic Band of the City of Athens and the choir of the Commercial Bank directed by Mr. Stavros Beris. Θα έχουμε επίσης την ευκαιρία να απολαύσουμε σε χορογραφία της κυρίας Αρτέμιδος Ιγνατίου ένα τελετουργικό με προθιέρεια την κυρία Μαρία Ναυπλιώτου. We'll also have the pleasure to enjoy the choreography of Mrs. Artemis Ignatiu in a ritual with Mrs. Maria Nafpliotou as the High Priestess. Την Ολυμπιακή Φλόγα θα φέρει και βλέπετε εδώ την Νίκη Γεωργιάδου. Είναι αθλήτρια του καλλιτεχνικού πατινάζ, η οποία φέρει στο Παναθηναϊκό Στάδιο την Ολυμπιακή Φλόγα, τη φλόγα της Ολυμπίας, το φως της ειρήνης που θα λάμψει στους 21ους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες. Και καθώς η φλόγα πλησιάζει, ταυτόχρονα από την κρύπτη του σταδίου εισέρχονται οι αίριες, ενώ εμείς βλέπουμε εδώ είναι οι αίριες με την Άρτεμη Ιγνατίου
Η φλόγα της Ολυμπίας λοιπόν άναψε και στο Παναθηναϊκό στάδιο, όπως κάθε φορά γίνεται σε Ολυμπιακούς αγώνες, σε θερινούς και τώρα και χειμερινούς. Συγκίνηση στον πρόεδρο. Συγκίνηση. Και μπροστά η Άρτεμις Ιγνατίου, κόρη του μεγάλου ποδοσφαιριστή της Δόξας Δράμας, του Ιγνατίου, που μαζί με τον Λουκανίδη και τον Γρηγοριάδη έγραψαν ιστορία, οδήγησαν την ομάδα τους 2 φορές σε τελικό κυπέλου Ελλάδος. Η Άρτεμις Ιγνατίου είναι η χορογράφος. Είναι εκείνη που έφτιαξε το καταπληκτικό, η κυρία που βλέπετε εδώ, θέαμα που παρακολουθήσαμε στην αφή της Ολυμπιακής Φλόγας, και εκείνη που έχει φτιάξει και όλο το τελετουργικό που παρακολουθούμε τώρα. Ένα λιτό, λόγω της ημέρας και της τελετής, της ανάλογης τελετής, τελετουργικό παράδοσης της Φλόγας, εμπνευσμένο από τα αγγεία, από τις παραστάσεις των αγγείων που βρίσκονται σε διάφορα ελληνικά μουσεία. Θυμόμαστε ότι στην αφή της Ολυμπιακής Φλόγας δέσποζε ο κυκλικός χορός που υπήρχε σε αγγείο με 7 χορεύτριες στο Μουσείο της Αρχαίας Ολυμπίας, αυτό το καταπληκτικό μουσείο με τα πλούσια εκθέματα. Και στην μουσική είναι ο Τσαλαχούρης, γιος συναδέλφου μου. Ναι, είναι ο Φίλιππος Τσαλαχούρης με το φλαουτό του, με την Βάσο Ηλιάδη. Και αριστερά είναι και η Νόμενα Λεγάκη, η Εστιάδα. Ακριβώς. Είναι η προθιέρεια, την οποία βλέπετε εδώ, με την Ολυμπιακή Δάδα, η Μαρία Ναυπλιώτου. Και βλέπω μια χορογραφία με παραστάσεις από αγγεία και κυκλικούς χώρους. Ένα τελετουργικό που έρχεται από τα βάθη της ιστορίας του ελληνικού πολιτισμού. Και μια και βλέπουμε το κλαδί ελιάς, θα ακούσουμε πρώτα τον Φίλιππο Τσαλαχούρη και θα αναφερθούμε σε ένα τρομερό ιστορικό γεγονός με αφορμή το κλαδί ελιάς. Και η Μαρία Ναυπλιώτου, η προθιέρεια, κρατώντας τη Δάδα του 2010 των Ολυμπιακών Αγώνων.